Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Αλκμάν Γρανίτσας, είμαι με Κύκλος Associates. Μπαίνουμε στη συζήτηση για το ελληνικό διαστημικό σύστημα με παράδειγμα case study την φιλανδέζικη εταιρεία ICEYE. Έχω δίπλα μου τον κύριο Ηλίας Ηλιάδης από Enterprise Greece και στο βάθος ο κύριος Βασίλης Χαλολάκος από το ICEYE. Είμαστε πολύ πάνω στην επικαιρότητα. Πριν από 2-3 εβδομάδες εκτοξεύθηκε η Ελλάδα τους πρώτου οι 5 μικροδορυφόρους που σημαδεύει έτσι την έναρξη, ένα καινούριο βήμα στο ελληνικό εθνικό σύστημα μικροδορυφόρων. Κύριε Χαλολάκος, μπορείτε να μας πείτε λίγο μια εικόνα πού βρισκόμαστε σαν Ελλάδα? Ναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση για να μιλήσουμε σήμερα. Νομίζω και το προηγούμενο πάνελ το σχολίασε, οπότε θα ξεκινήσω λέγοντας ότι όντως αυτό είναι ένα πρόγραμμα με λεφτά από το Ταμείο Ανάκαμψης και έγινε μια καλή αρχή. Πρέπει να δούμε βέβαια πώς θα προχωρήσουμε στο μέλλον. Η εκτόξευση που αναφέρατε αφορά 5 δορυφόρους, 2 επιχειρησιακούς μικροδορυφόρους με τεχνολογία SAR, που είναι αυτή που εκτοξεύσαμε εμείς, και άλλοι 3 πειραματικοί νανοδορυφόροι. Οπότε είναι μια συνολικά πολύ καλή προσπάθεια. Το Εθνικό Πρόγραμμα Μικροδορυφόρων προβλέπει 11 ακόμα δορυφόρους με οπτικούς και θερμικούς σένσορες. Οπότε η Ελλάδα πάει να φτιάξει το δικό της Μήνος. Και το συνολικό πρόγραμμα είναι 200 εκατομμύρια. Είναι 200 εκατομμύρια. Οπότε αυτό που ελπίζουμε εμείς και στο πλαίσιο της επόμενης εθνικής στρατηγικής για το διάστημα είναι να εμπεδοθεί η ανάγκη για εθνική κυριαρχία στο διάστημα. Έτσι. Και αυτό το μοντέλο των μικρών δορυφόρων, έτσι, που ανήκει σε αυτό που αποκαλούμε New Space πλέον, όπου έχουμε δορυφόρους πολύ μικρότερους με πολύ χαμηλότερο κόστος, θεαματικά χαμηλότερο κόστος και πολύ μικρότερο χρόνο κατασκευής. Είναι ένα μοντέλο που ταιριάζει στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολύ μεγάλες ανάγκες όσον αφορά την παρατήρηση της γης και της τηλεπικοινωνίας, αλλά εγώ θα μείνω στην παρατήρηση της γης. Έχει πολύ μεγάλες ανάγκες και περιορισμένο budget. Οπότε η λύση αυτή των μικρών δορυφόρων που μπορούν να ανήκουν κυρίαρχα σε μια χώρα είναι κάτι που ταιριάζει πάρα πολύ στις ανάγκες της Ελλάδας. Τώρα έχει γίνει το έναυσμα και ελπίζω η πολιτεία και αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις να το δουν πιο αποφασιστικά, έτσι ώστε να ξεκλειδώσουν και άλλοι πόροι. Δεν χρειάζονται πάρα πολλά λεφτά, δεν χρειάζονται δισεκατομμύρια. Με κάποιους πόρους κάποιων εκατοντάδων εκατομμυρίων μπορεί να γίνει πολλή δουλειά. Αυτό θέλω να σημειώσω. Είναι αυτό που είπατε, είναι η δημοκρατικοποίηση του διαστήματος. Ότι ουσιαστικά μικρότερες χώρες με πιο περιορισμένο budget μπορούν να μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι. Να συνεχίσω με εσάς, άμα μου επιτρέπετε. Το ICEYE λίγο είναι από τη Φινλανδία, που είναι μια χώρα παρόμοιων διαστάσεων της Ελλάδος. Τι δουλειά κάνει και πώς συμβάλλει στο πρόγραμμα αυτό? Πείτε μας λίγο για την εταιρεία. Ναι. Καταρχάς, η Φινλανδία είναι μισή από την Ελλάδα. Έτσι. Δηλαδή, νομίζουμε ότι είναι μεγάλη, επειδή είναι σε μεγάλη έκταση, αλλά όλη η Φινλανδία είναι όσο είναι η Αθήνα, έτσι, σε πληθυσμό. Όντως, και νομίζω το ανέφερε πριν και ο διευθυντής του Δημόκριτου, ο κύριος Καρκαλέτσης, τα πανεπιστήμια τα φιλανδικά είναι φυτόρια για startups. Έτσι. Εμείς, ως εταιρεία, είμαστε μια spin-off του Πανεπιστημίου του Άλτο, το οποίο πίστεψε στην ερευνητική ιδέα που είχε η ιδρυτική ομάδα της εταιρείας, τη χρηματοδότησε και έτσι όλο αυτό πήρε φτερά και έγινε μια επιχειρηματική προσπάθεια, η οποία μέσα αυτά τα 11 χρόνια έχει γιγαντωθεί, η αλήθεια είναι. Οπότε, ναι, μεν είναι μια εταιρεία η οποία εδρεύει στη Φιλανδία, εκεί γεννήθηκε. Παρ' όλα αυτά, όσον αφορά την προσπάθεια που κάνουμε στην Ελλάδα, είμαστε μια ελληνική ομάδα καθαρά. Έχουμε συστήσει την ελληνική εταιρεία και προσπαθούμε να κάνουμε την προσπάθεια που κάνει η εταιρεία στη χώρα όσο περισσότερο ελληνική γίνεται. Δηλαδή με το προσωπικό, με συνέργειες και συνεργασίες με το ευρύτερο ελληνικό οικοσύστημα, το οποίο ένα χρόνο είμαστε στην Ελλάδα, το εξερευνούμε, το γνωρίζουμε. Έτσι. Και το τρίτο στοιχείο που θέλουμε να προωθήσουμε εδώ πέρα είναι να μπορέσουμε να κάνουμε, όσον αφορά το δικό μας business, να κάνουμε την Ελλάδα έναν κόμβο για να πάμε και στις γύρω περιοχές της Ανατολικής Μεσογείου και των Βαλκανίων. Ηλία,
Το Enterprise Greece είχε έτσι ένα ρόλο, έχει πάντα ένα ρόλο να προσελκύει έτσι οι επενδύσεις από εξωτερικές χώρες ψηλής τεχνολογίας. Τι κάνει το Enterprise Greece και τι μπορεί η Ελλάδα να προσφέρει μελλοντικούς επενδυτές σε αυτό το τομέα? Ναι, να πω καταρχάς ότι χαίρομαι γιατί είναι η τρίτη συνεχόμενη επένδυση που παρουσιάζουμε στο πλαίσιο της Χετία. Κάθε χρόνο παρουσιάζουμε από μια επιτυχημένη ιστορία. Αν θυμάμαι καλά, ξεκινήσαμε με τη Hewlett Packard Enterprise, ακολούθησε η Enviso, τώρα έχουμε την ISI. Με τον Βασίλη είχα την ευκαιρία να συναντηθώ στη SLAS, αν θυμάμαι καλά, στο Ελσίνκι πριν 2 χρόνια, όπου συναντήσαμε και τον CEO εκεί. Η Enterprise Greece ως βασικό ρόλο έχει την προσέλκυση και την προώθηση επενδύσεων από τη μία πλευρά, δηλαδή αυτό είναι το mandate της εταιρείας, και από την άλλη την προώθηση των εξαγωγών. Συνεπώς, η τεχνολογία που είναι ένας από τους κλάδους στους οποίους προωθούμε ήταν δεδομένο ότι θα συμπεριλάβει και την διαστημική τεχνολογία στο κομμάτι της προσέλκυσης. Επενδύουμε μέσα από δράσεις την διαστημική τεχνολογία προκειμένου να προσελκύσουμε επενδύσεις στην Ελλάδα και θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή θα επεσήμανα 4 βασικούς παράγοντες που υποβοηθούν την προοπτική Ελλάδα να αποτελέσει ένα σημαντικό προορισμό για τέτοιου τύπου επενδύσεις, δηλαδή επενδύσεις υψηλής προστιθέμενης αξίας και αυτό που λέμε επενδύσεις εντάσσεως γνώσης, που συμβάλλουν σε αυτό που λέμε και οικονομική διαφοροποίηση του οικονομικού μοντέλου της χώρας, δηλαδή να αλλάξουμε το παραγωγικό μας μοντέλο, να φύγουμε από τους παραδοσιακούς κλάδους και να πάμε σε πιο εξωστρεφείς και σε πιο κλάδους με υψηλή εξειδίκευση. Ο πρώτος παράγοντας είναι το γεγονός ότι η Ελλάδα προσφέρει υψηλά ανταγωνιστικά κίνητρα. Ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας. Θα αναφερθώ στο κίνητρο που σχετίζεται με τη φορολογική ελάφρυνση σε έργα που σχετίζονται με έρευνα και ανάπτυξη. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει ένα από τα ισχυρότερα, από τα πιο ανταγωνιστικά tax super deduction systems στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, παρέχει φορολογικά κίνητρα για την προσέλκυση εξειδικευμένου ανθρώπινου δυναμικού από το εξωτερικό. Συν επιμέρους άλλα κίνητρα, υπάρχει ας πούμε και το πλαίσιο που σχετίζεται με την ίδρυση των data centers, που μπορούν να περάσουν ως στρατηγικές επενδύσεις μέσα από εμάς, μέσα από τη διαδικασία στρατηγικών επενδύσεων. Συνεπώς υπάρχει το θεσμικό πλαίσιο μπροστά μας, υπάρχει το πλαίσιο των κινήτρων και από την άλλη πλευρά ο δεύτερος βασικός παράγοντας είναι οι μεταρρυθμίσεις που έχουν λάβει η χώρα στο κομμάτι του επιχειρηματικού περιβάλλοντος εν γέννη, στο σύνολό του. Θα το κάνει πιο φιλικό προς τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει ότι έχουν γίνει κάποιες πρωτοβουλίες και κάποιες μεταρρυθμίσεις, έχουν λάβει χώρα κάποιες μεταρρυθμίσεις οι οποίες βοηθούν στη βελτίωση του επενδυτικού κλίματος. Θα αναφερθώ στο κομμάτι της ψηφιοποίησης δεκάδων δημόσιων υπηρεσιών. Αυτή τη στιγμή, αν θυμάμαι καλά, από την πύλη gov.gr μιλάμε για πάνω από 2.000 υπηρεσίες οι οποίες έχουν ψηφιοποιηθεί. Μιλάμε για την απλοποίηση των διαδικασιών που σχετίζονται με τεχνολογικές επενδύσεις. Συνεπώς, έχουμε μπροστά μας και μια σειρά από εργαλεία επίσης, όπως είναι και τα fast track εργαλεία, δηλαδή θα αναφερθώ στο πλαίσιο των στρατηγικών επενδύσεων για άλλη μια φορά, όπου πλέον βοηθάει μέσα από ένα σαφές κανάλι την υλοποίηση συγκεκριμένων σχεδίων με υψηλό αποτύπωμα στη χώρα. Άρα υπάρχει λοιπόν το θεσμικό πλαίσιο, υπάρχει το βελτιωμένο επιχειρηματικό περιβάλλον, υπάρχει το γεγονός ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή επενδύει σε σημαντικές στρατηγικές υποδομές. Έχουμε ένα αναπτυγμένο δίκτυο 5G, ένα αναπτυγμένο δίκτυο οπτικών ινών. Μιλάμε για πολύ σημαντικές διεθνείς τηλεπικοινωνιακές διασυνδέσεις που ουσιαστικά μετατρέπουν τη χώρα σε κόμβο cloud και σε κόμβο data transit, οπότε και από πλευράς υποδομών έχουμε βελτιώσει τη θέση μας. Επίσης, έχουμε ένα ζωντανό οικοσύστημα καινοτομίας στη χώρα και θα αναφερθώ σε συγκεκριμένα παραδείγματα. Έχουμε την Οσονούπο ίδρυση του τεχνολογικού πάρκου Thesintec Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα. Ναι. Έχουμε επίσης την ύπαρξη του Elevate Greece, που για πρώτη φορά η Ελλάδα με ένα δομημένο τρόπο πλέον έχει ένα επίσημο registry για όλες τις νεοφυείς επιχειρήσεις βάσει συγκεκριμένων κριτηρίων. Οπότε ξέρουμε ποιες είναι, με ποια κριτήρια έχουν ενταχθεί
Το Elevate Greece. Ναι, στο Μητρό και τι προοπτικές υπάρχουν για το να κάνουν scale-up αυτές οι εταιρείες μέσα από το Elevate Greece. Και τέλος, θα αναφερθώ και σε έναν τελευταίο πολύ σημαντικό παράγοντα που έχει να κάνει με την ενεργή επενδυτική διπλωματία. Και το λέω γιατί είμαστε ουσιαστικά φορέας που ανήκει στο Υπουργείο Εξωτερικών, άρα με έναν τρόπο ασκούμε αυτό που λέμε οικονομική διπλωματία. Τι εννοούμε λοιπόν ενεργή οικονομική διπλωματία? Εννοούμε ότι έχουν προωθηθεί μέσα στα αυτά τα τελευταία 6 χρόνια μια σειρά από διεθνείς συνεργασίες και διμερεί MOUs, τα οποία ουσιαστικά έχουν αποδώσει στην προσέλκυση πολύ σημαντικών ξένων επενδύσεων από πολύ σημαντικούς ομίλους που όλοι γνωρίζουμε στην Ελλάδα στον τομέα της τεχνολογίας τα τελευταία χρόνια. Μέσα λοιπόν από όλο αυτό το πλαίσιο των 5 βασικών παραμέτρων παραγόντων που παρουσίασα, μπορούμε να δούμε και την ISI ως παράδειγμα, εισόδου στην ελληνική αγορά και το γεγονός ότι μια τέτοια εταιρεία μπορεί να λειτουργήσει με πολλαπλασιαστικό όφελος γιατί λειτουργεί ως κράχτης για μελλοντικές επενδύσεις που μπορούν ουσιαστικά να εισέλθουν στη χώρα στο κομμάτι των διαστημικών τεχνολογιών και ιδίως στο κομμάτι της μικροδιαστημικής τεχνολογίας, που νομίζω ότι εκεί η χώρα έχει ιδιαίτερο potential. Μάλιστα. Είναι αυτό που ανέφερες, Βασίλης, ότι έχετε σχέδιο ανάπτυξης εδώ στην Ελλάδα. Ως άνθρωπος της αγοράς, πώς βρήκατε την αποδοχή εδώ στην Ελλάδα? Είναι καλό επενδυτικό προορισμό? Τι προσφέρει η χώρα? Η αλήθεια είναι ότι εμείς έχουμε συνεργασία κυρίως με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, που διαχειρίζεται το πρόγραμμα των μικροδορυφόρων, και με λίγα λόγια δεν αντιμετωπίσαμε αυτό που ξέρουμε ως... δεν αντιμετωπίσαμε αυτές τις ενδεχομένως αγκυλώσεις της ελληνικής γραφειοκρατίας που φοβόμασταν. Δηλαδή, το Υπουργείο συγκεκριμένα κινήθηκε πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ ευέλικτα, με ανθρώπους καταρτισμένους, και αυτό είναι ένας παράγοντας όπου στην ουσία βοηθάει πάρα πολύ την ISI να δει την Ελλάδα ακόμα θετικότερα. Επειδή δεν το ανέφερα πριν και δεν υποθέτω ότι το κοινό ξέρει τι κάνουμε, η εταιρεία σχεδιάζει, κατασκευάζει και εκτοξεύει μικρούς δορυφόρους με σύστημα ραντάρ πάνω, ένα σύστημα διτής χρήσης και για φυσικές καταστροφές και για άμυνα και για ασφάλεια, δορυφόροι σε χαμηλή τροχιά. Οπότε εμείς αυτό που έχουμε κάνει εδώ μέχρι στιγμής είναι, βλέποντας όλο αυτό το θετικό κλίμα για προώθηση επενδύσεων και διευκόλυνση επιχειρηματικών κινήσεων, το έχουμε διαπιστώσει σε έναν βαθμό. Σίγουρα υπάρχει περιθώριο για περισσότερη ευελιξία και μεγαλύτερη ανάληψη ρίσκου. Νομίζω ότι η ανάληψη ρίσκου είναι ένας τομέας ο οποίος θα πρέπει να λίγο αποδαιμονοποιηθεί ενδεχομένως. Παρ' όλα αυτά, εμείς εδώ πέρα έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια στο κομμάτι του manufacturing, δηλαδή έχουμε μια παραγωγική μονάδα η οποία κατασκευάζει υποσυστήματα δορυφορικά για τον παγκόσμιο στόλο μας. Προσπαθούμε να κάνουμε μια ολοκληρωμένη προσπάθεια εδώ πέρα όσον αφορά το manufacturing, δηλαδή ολοκληρωμένη παραγωγή δορυφόρων μικρών εδώ στην Ελλάδα, και αυτό νομίζω που ολοκληρώνει τον κύκλο της προσπάθειας για τα επόμενα χρόνια τουλάχιστον, είναι αυτό που λέμε Core R&D, έρευνα και ανάπτυξη για τις επόμενες τεχνολογίες που θα φτιάξουμε. Η ISA είναι μια εταιρεία που παράγει τεχνολογίες. Στρατηγικά, ως εταιρεία, θα μείνουμε στον τομέα της παρατήρησης του διαστήματος, έτσι. Και θα πάμε σε αυτό που λέμε, αν μπορούσα να βάλω ένα τίτλο στρατηγική της εταιρείας, είναι αυτό που λέμε Full ISR from Space. ISR, Intelligence, Surveillance, Reconnaissance. Δηλαδή, όσον αφορά το κομμάτι των αισθητήρων, δεν θα μείνουμε στο SAR. Ξέρουμε ότι για να γίνει σωστό intelligence χρειάζονται και ηλεκτροοπτικά και SAR και Signal Intelligence, οπότε το technology pipeline της εταιρείας είναι πολύ μεγάλο στο κομμάτι της παρατήρησης της γης. Και όλα αυτά τα R&D projects που έχουμε σε αυτό που λέμε στο tech pipeline ψάχνουν να βρουν σπίτι. Οπότε τα διάφορα γραφεία που έχουμε ανά τον κόσμο, εγώ ας πούμε έχω ανταγωνισμό με τον αντίστοιχο συνάδελφό μου στην Πολωνία ή στην Ισπανία ή στην Φινλανδία. Οπότε όταν η Ελλάδα προσφέρει αυτά τα κίνητρα που ανέφερε ο Ηλίας, που κάνουν πιο εύκολη την ανάπτυξη του επιχειρηματικού πλάνου, σίγουρα η Ελλάδα αποκτά περισσότερα εργαλεία
προκειμένου να προσελκύσει πιο γρήγορα αυτές τις επενδύσεις. Γιατί ο κόσμος τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, η τεχνολογία τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, οι αγορές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Έτσι, διπλασιάσαμε ως Ελλάδα τη συμμετοχή μας στην ΙΖΑ, αλλά και πάλι είναι σχετικά σε απόλυτα νούμερα ένα μικρό νούμερο σε σχέση με τις άλλες χώρες. Οπότε, επειδή δεν μπορούμε να παίξουμε στο κομμάτι των volumes, δηλαδή δεν έχουμε ατελείωτα, δεν μας τρέχουν τα μπατζάκια, πρέπει να είμαστε πιο ευέλικτοι. Άρα η επένδυση θα φέρει και εξαγωγές στο μέλλον. Ιδανικά, αν εδώ πέρα υπάρχει μια προσπάθεια η οποία μπορεί να υποστηρίξει μια πιο ολοκληρωμένη διαδικασία παρασκευής, κατασκευής δορυφόρων, εξυπηρέτησης πελατών, υπάρχει ένα ολόκληρο οικοσύστημα, δεν είναι μόνο το manufacturing. Θεωρώ πως οι γειτονικές χώρες που έχουν φιλοδοξία, δεν είμαστε σε μια πολύ πλούσια αγορά, αλλά εντάξει, υπάρχουν χώρες με φιλοδοξίες, η Κύπρος, η Βουλγαρία κτλ., όπου ιδανικά και για λόγους proximity θα φανταζόμαστε και κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση να κάνουμε αυτές τις χώρες να στραφούν προς την Ελλάδα για να εξυπηρετήσουν αυτές τις ανάγκες. Άρα να γινόμαστε hub, space hub. Ναι. Ωραία. Τελευταία ερώτηση προς τον Ηλία. Λίγο να το βάσει έμπρακτα. Έχουμε αυτά τα incentives, τα κίνητρα εδώ. Τι κάνει η Enterprise Greece π.χ. για να προσελκύζει επενδύσεις? Δηλαδή, τι είναι τα πρακτικά? Μιλάμε τώρα σε ένα κοινό που ενδεχομένως έχει κάποιο project στο μυαλό του. Τι μπορεί να προσφέρει? Ναι. Ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι και η ουσία της δουλειάς μας. Η Enterprise Greece ακολουθεί μια συγκεκριμένη στρατηγική. Έχει περίπου, για να σας δώσω να καταλάβετε, περίπου 40 με 45 περίπου δράσεις το χρόνο στο εξωτερικό, πολύ στοχευμένες σε τομείς που θεωρούμε ότι η Ελλάδα έχει συγκριτικό πλεονέκτημα. Στον τομέα που ασχολούμαι εγώ, που είναι η τεχνολογία και η καινοτομία γενικότερα, υλοποιούμε πάνω από 10-15 δράσεις το χρόνο, γιατί υπάρχουν και άλλοι κλάδοι. Από εκεί και πέρα, το πώς βοηθάει η Enterprise Greece? Η Enterprise Greece βοηθάει σε όλο το βήμα της διαδικασίας, σε όλα τα βήματα της διαδικασίας, δηλαδή από το πρώτο βήμα αναγνώρισης της αγοράς μέχρι και το τελευταίο που σχετίζεται με την υλοποίηση της επένδυσης. Δηλαδή, ακολουθεί τον επενδυτή από το χέρι και τον διευκολύνει σε όλη τη διαδικασία αυτή. Για να το κάνω λίγο πιο λιανό αυτό και πιο πρακτικό, τι κάνουμε? Εκτός ότι εξηγούμε τα διαθέσιμα επενδυτικά κίνητρα και πώς μπορούν αυτά να εφαρμοστούν στην δεδομένη επένδυση που έχουμε μπροστά μας, δηλαδή να φτιάξουμε ένα customized proposal, ας πούμε, στον επενδυτή σε σχέση με το πώς μπορεί να τον ενισχύσει το ελληνικό θεσμικό πλαίσιο για να υλοποιήσει την επένδυσή του. Τον βοηθάμε στην αδειοδοτική διαδικασία, δηλαδή πιθανά μπλοκαρίσματα ή εμπόδια ή disputes που μπορεί ουσιαστικά να αντιμετωπίσουμε την ελληνική δημόσια διοίκηση. Είμαστε εκεί και προσπαθούμε να τα επιλύσουμε, διότι η Enterprise Greece έχει το πλεονέκτημα, όπως λέω πολλές φορές, να μιλάει διπλή γλώσσα, δηλαδή μιλάει τη γλώσσα του επενδυτή γιατί αντιλαμβάνεται τις ανάγκες του επενδυτή, ότι θέλει γρήγορα να βρει λύση στο πρόβλημα, και από την άλλη αντιλαμβάνεται και το πώς μιλάει η ελληνική δημόσια διοίκηση και το τι απαιτεί εκείνη. Οπότε βρίσκεται στη μέση και μπορεί και δίνει έτσι έμπρακτα τη λύση. Έχουμε πάμπολα παραδείγματα επίλυσης θεμάτων. Για τις πολύ μεγάλες επενδύσεις, έχω εδώ και τους συναδέλφους από τις στρατηγικές επενδύσεις, οι οποίοι ουσιαστικά τι είναι? Η Enterprise είναι ένας κόμβος υποδοχής μεγάλων large-scale επενδύσεων από 20 ή 40 εκατομμύρια και πάνω CAPEX, με την λογική ότι δημιουργούν και ένα σημαντικό αριθμό θέσεων εργασίας, όπου εκεί πέρα τι κάνουμε? Κάνουμε το due diligence της επένδυσης και εφόσον η επένδυση κριθεί ότι είναι στρατηγική, βάσει μιας διαδικασίας που ακολουθείται από την Υπουργική Επιτροπή Στρατηγικών Επενδύσεων, βοηθάμε στο να διοδοτηθεί, να πάρει κίνητρα, Και κάνετε τη βασική αξιολόγηση. Κάνουμε τη βασική αξιολόγηση, οικονομική, τεχνική, νομική, και ουσιαστικά εισηγούμαστε για το αν μια επένδυση θεωρείται στρατηγική ή όχι. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Μιλάμε για large scale επενδύσεις. Επίσης, βοηθάμε τους επενδυτές στο να βρουν το κατάλληλο εργατικό δυναμικό για την επένδυσή τους. Διατηρούμε ανοιχτή επικοινωνία με όλες τις μεγάλες HR εταιρείες στην Ελλάδα, στη λογική του να διευκολύνουμε τον επενδυτή να εντοπίσει το εργατικό δυναμικό το οποίο χρειάζεται προκειμένου να στελεχώσει το επενδυτικό έργο το οποίο θέλει να αναπτύξει στη χώρα. Επίσης, μια πάρα πολύ βασική υπηρεσία είναι η υπηρεσία του χαρτοφυλακίου επενδυτικών έργων. Αυτό θα το έλεγα και το core business του τομέα του δικού μας, που έχει να κάνει με τη συλλογή όριμων επενδυτικών έργων από ελληνικές επιχειρήσεις. Οπότε τώρα καλό και ελληνικές εταιρείες που είναι εδώ,
αυτή τη στιγμή στην αίθουσα και διαθέτουν όρημα επενδυτικά έργα για τα οποία αναζητούν επενδυτές, να εμπιστευτούν την υπηρεσία αυτή της Enterprise Greece, η οποία μαζί τους διαμορφώνει αυτό που λέμε το teaser του επενδυτικού έργου, προκειμένου να προσεγγίσουμε επενδυτές με το κατάλληλο προφίλ, ώστε να φέρουμε τα δύο μέρη σε επαφή και να ευοδοθεί ή δυνατόν matchmaking, αυτό που κάνετε. Ακριβώς. Κάνουμε matchmaking να ευοδοθεί το αποτέλεσμα. Άρα η διαδικασία του χαρτοφυλακίου είναι μια από τις σημαντικότερες. Ωραία. Ηλία, Βασίλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισήγησή σας. Καλέσουμε τον κύριο Φιστικάκη για το επόμενο πάνελ και σας αποχαιρετώ. Γεια σας.